Αγαπημένες φίλες και φίλοι του καναλιού μου, καλημέρα. Εδώ είμαστε και πάλι με ένα νέο βιντεάκι και είμαι στην ευχάριστη θέση να σας πω ότι η εφαρμογή έχει ανέβει στο Play Store για Android. Σε λίγες μέρες θα είναι έτοιμη και για iOS. Οπότε λοιπόν μπορείτε να μπείτε, να κατεβάσετε την εφαρμογή, είναι δωρεάν, να την κατεβάσετε, δεν θα σας χρεώσει κάτι, κάνετε την εγγραφή και μπορείτε να περιηγηθείτε. Πραγματικά θα εκπλαγείτε και από το Coffee Scan, από το σκανάρισμα του φλιτζανιού, διότι έχω περάσει μέσα αναλύσεις προσωπικές με βάση τα σχέδια, τον εντοπισμό των σχεδίων μέσα στον καφέ. Είναι, τι να σας πω, όχι επειδή κοπιάσαμε πάρα πολύ για να την βγάλουμε, να την κάνουμε, αλλά θα το δείτε κι εσείς. Πραγματικά οι προβλέψεις είναι πολύ κοντά στις δικές μου προβλέψεις. Και όσοι έχετε κάνει προσωπικό μαζί μου, γνωρίζετε πολύ καλά τι σας λέω. Οπότε λοιπόν μπείτε, κατεβάστε, κάντε download στο Play Store όσοι έχετε Android και περιηγηθείτε μέσα. Ο ονειροκρίτης είναι εξαιρετικός. Πραγματικά τέτοια ανάλυση του ονείρου δεν έχετε δει, δεν θα δείτε. Αριθμολογία με εξαιρετικούς συνεργάτες και αστρολογία με την Κάθη. Λοιπόν, αυτά για την εφαρμογή, αλλά για να πάμε τώρα να δούμε έτσι ένα καφέ για να πάρετε και μια γεύση για το τι περίπου θα βρείτε μέσα στην εφαρμογή. Πάμε. Σήμερα λοιπόν το συγκεκριμένο φλιτζάνι έχει να κάνει με μία προσπάθεια για επανασύνδεση, αν θα γίνει επανασύνδεση. Λοιπόν, εδώ τώρα μου βγάζει να αρχίσουμε λίγο από το παρελθόν. Στο παρελθόν βλέπω ότι υπήρχε μία συχνή κίνηση γενικότερα. Ξεκίνησε μία σχέση περίπου, εδώ μου βγάζει ότι έγινε μία σχέση εδώ και αρκετά χρόνια, μου βγαίνει ότι ξεκίνησε. Μπορεί να ξεκίνησε σε φάση, τώρα εκεί μου βγαίνει το 3. Το 3 δείχνει τα έτη, ίσως. Ξεκίνησε μία επικοινωνία. Τώρα μπορεί να ήταν τηλεφωνική, μπορεί να ήταν μέσω μηνυμάτων. Στην αρχή ξεκίνησε δηλαδή ένα φλερτ με τη συγκεκριμένη σχέση που βλέπω. Μου βγάζει και τον 8ο, δεν ξέρω αν κάτι έγινε τον 8ο, δηλαδή αν ήταν Αύγουστος πριν προ 3 ετών, πάμε δηλαδή στο 23 περίπου. Λοιπόν, ξεκίνησε έτσι, οπότε μου βγάζει ότι υπήρχαν κάποιες συναντήσεις, ερχόσασταν, υπήρχε έτσι μια πολύ έντονη κατάσταση, αλλά ταυτόχρονα υπήρχε και ένα μπέρδεμα, σαν να μην ήταν πολύ ξεκάθαρα τα πράγματα. Ενώ στην αρχή φαινότανε ότι αυτή η σχέση θα προχωρήσει και θα πάει πολύ καλά, στη συνέχεια μου βγάζει ότι κάπως αρχίσατε να έχετε επιφυλάξεις, αρχίσατε να έχετε ένα άγχος για το τι θα γίνει, αν θα εξελιχθεί ή όχι. Όσο περνούσε λοιπόν ο καιρός, βλέπατε κάποιες συμπεριφορές περίεργες από το συγκεκριμένο πρόσωπο. Εκεί μου βγάζει, να σας πω λίγο και κάποια στοιχεία, μου βγαίνει ο κρυός, δεν ξέρω αν πρόκειται για ζώδιο της φωτιάς, αν υπάρχει κάποιος οροσκόπος. Μου βγαίνει ταυτόχρονα και το διαζύγιο. Δεν ξέρω αν περιμένατε να έρθει κάποιο διαζύγιο, ήταν σε διαδικασία διαζυγίου το συγκεκριμένο πρόσωπο. Τα αρχικά που μου βγάζει στο συγκεκριμένο άτομο είναι το σίγμα, ένα λεπτάκι, σίγμα χ. Τώρα θα δούμε σε ποιον ταιριάζει το συγκεκριμένο. Λοιπόν, τώρα σε εσάς μου βγαίνει ένα θ ή β, έτσι. Εκεί μου βγαίνουν και οι ιχθύς. Οι ιχθύς έχουν να κάνουν με συναίσθημα. Συναισθηματικά φαίνεται να κουβαλούσατε, είχατε
βαθιά συναισθήματα, ένα δέσιμο, να νιώθετε ότι έχετε ένα πνευματικό δέσιμο με το συγκεκριμένο πρόσωπο. Η επικοινωνία συνεχίστηκε και συνεχίζεται μέχρι και σήμερα βλέπω, όμως υπάρχουν κάποια θέματα. Υπάρχει μία αναμονή, είναι σαν να σας δίνει κάτι και να σταματάει, να δίνει ένα βήμα μπροστά, τρία πίσω, ένα βήμα μπροστά, τρία πίσω. Οπότε κάπου αυτό φαίνεται να σας έχει κουράσει. Θα δούμε τώρα τι γίνεται για την προσπάθεια της επανασύνδεσης, γιατί βλέπω ότι συνέβη, είχατε μία επικοινωνία και κάνατε κάποια ξεκαθαρίσματα κάποια στιγμή. Ότι ή θα αλλάξει η συνθήκη ή θα τελειώσει η σχέση. Προφανώς από εκεί δημιουργήθηκε μία απόσταση. Βέβαια το ερωτικό στοιχείο εδώ βλέπω και στις δύο πλευρές είναι πάρα πολύ έντονο. 45, δεν ξέρω αν είναι κάποιο 45 ή αν είναι ημερομηνία 4 Πέμπτου. Αν πρόκειται δηλαδή για κάποιον Ταύρο ή κάτι συμβαίνει, κάτι για σας σημαίνει αυτή η ημερομηνία ενδεχομένως. Λοιπόν, τώρα, το επόμενο διάστημα, για να δούμε λίγο, γιατί στο παρελθόν εντάξει βλέπω διάφορα θέματα, δεν ξέρω αν είχατε και κάποια θέματα με το οικογενειακό περιβάλλον, τα οποία προσπαθήσατε να αντιμετωπίσετε κατά το παρελθόν, από το 13 κιόλας μου βγάζει, δηλαδή από πολύ πίσω, μπήκατε σε μια διαδικασία όπου βιώνατε πάρα πολλές έντονες αλλαγές και ίσως να είχατε και να περάσετε και αρκετές έτσι στεναχώριες, αλλά όλα αυτά σιγά σιγά προσπεράστηκαν και φαίνεται ότι είστε σε μια σχετικά καλή κατάσταση. Σχετικά γιατί το λέω, γιατί συναισθηματικά βλέπω, δηλαδή τα ερωτικά φαίνεται να σας απασχολούν αρκετά αυτή την περίοδο και να νιώθετε πολύ μπερδεμένοι. Τώρα, το επόμενο διάστημα μου βγάζει ίσως και τις επόμενες ημέρες μέχρι περίπου τις 28-27 Τρίτου. Βέβαια θα ξεκινήσει από τις 17 κατά κάποιον τρόπο, Τρίτου, θα υπάρξει μία εμφάνιση. Το πρόσωπο αυτό φαίνεται ότι θα επικοινωνήσει κατά κάποιον τρόπο, θα σας δώσει κάτι το οποίο εσείς περιμένετε, που είναι σε πρώτη φάση η επικοινωνία. Εδώ μου βγάζει ότι το συγκεκριμένο άτομο δεν είναι πάρα πολύ καλά. Εκεί μου βγαίνει δίπλα το μη. Το μη μπορεί να συμβολίζει και τη μητέρα. Δεν ξέρω αν έχει κάποια προβλήματα με τη μητέρα του. Και γι' αυτό να μου το βγάζει. Αλλά θα μάθετε αρκετά θέματα, αρκετά προβλήματα που έχει και που τον απασχολούν αυτή την περίοδο. Δεν είναι ότι δεν θέλει. Εκεί μου βγαίνει ο Σκορπιός. Ο Σκορπιός εδώ πέρα όμως στο σημείο που μου βγαίνει έχει να κάνει με πολύ έντονα συναισθήματα, τα οποία έχει και για σας. Μια βαθιά σύνδεση. Απλά μου βγαίνει ότι είναι αρκετά εγκλωβισμένος. Πιέζεται. Τώρα πιέζεται από την οικογένεια, πιέζεται από ανθρώπους με έντονη και μεγάλη πίεση. Είναι σαν να είναι σε ένα δίλημμα, σαν να θέλει η καρδιά του να είναι μαζί σας, αλλά ταυτόχρονα οι καταστάσεις δεν του το επιτρέπουν. Λοιπόν, θα σας πω λίγο κάποιες ημερομηνίες που μου βγαίνουν εκεί. Δεν ξέρω αν το συγκεκριμένο πρόσωπο έχει να κάνει και με το εξωτερικό ή αν ταξιδεύει, αν η δουλειά του είναι αυτή. Εκεί μου βγάζει το 15... για να δω λίγο, 15 Τετάρτου μου βγάζει μία ημερομηνία. Μπορεί να είναι και μία συνάντηση που ενδεχομένως να γίνει μέσα στον τέταρτο. Πάντως εδώ βλέπω εγκλωβισμό και θα έλεγα κυρίως από το σπίτι. Τώρα, ο τύπος αυτός γενικά δεν μπορώ να πω ότι είναι ένας άνθρωπος πάρα πολύ τολμηρός, ότι θα μπει στη διαδικασία να κάνει εύκολα τις κινήσεις. Θα το κάνει σιγά σιγά, αργά, με πολύ φόβο. Γενικότερα φοβάται πάρα πολύ να εμπιστευτεί. Φαίνεται ότι στο παρελθόν να τον είχαν εκμεταλλευτεί αρκετά. Οπότε τώρα έχει κλειστεί. Βιώνει μία περίοδο με πάρα πολλά άτομα, με πολύ κόσμο, ενώ εσείς το αντίθετο μου βγάζει ότι σαν έχετε επιλέξει αυτή την περίοδο να είστε κλεισμένος.
πιο πολύ βλέπω ότι κάνετε μία ενδοσκόπηση, δηλαδή σαν να ψάχνετε να βρείτε τον εαυτό σας, να δείτε τι σας αρέσει, τι επιθυμείτε στη ζωή σας από εδώ και πέρα. Είναι σαν να βάζετε σχέδια και στόχους και να απομακρύνετε ανθρώπους. Ειδικά το προηγούμενο διάστημα βλέπω ότι κάποια τοξικά άτομα που είχατε στο περιβάλλον, μπορεί να ήταν φιλικό, μπορεί να ήταν κοινωνικό, παύλα κοινωνικό, φαίνεται ότι μέσα 11ο, 12ο τα κάνατε πάρα πολύ πέρα. Τώρα εκεί μου βγαίνει και το γάμα στην καρδιά, κάτω-κάτω, το γάμα. Γάμα ταφ. Κάποια αρχικά, τώρα μπορεί να είναι και κάποια πρόσωπα τα οποία τρέφετε κάποια συναισθήματα, όχι απαραίτητα ερωτικά, αλλά και μπορεί να είναι και άτομα της οικογένειας σας που μου βγαίνουν εκεί. Οπότε, μέχρι από τις 17 Τρίτου και μετά βλέπω ότι θα υπάρξει επικοινωνία, θα είναι σαν να απολογείτε για πράγματα, σαν να προσπαθεί να σας εξηγήσει για ποιο λόγο υπήρξε η εξαφάνιση, γιατί έγινε, γιατί σταμάτησε έτσι να είναι τόσο διαχυτική απέναντί σας, και θα μπείτε σε μια διαδικασία διαπραγματεύσεων για το τι θέλετε εσείς. Είναι σαν να του λέτε εγώ θέλω αυτό. Το συγκεκριμένο άτομο εδώ μου βγάζει ότι θα σας πει ότι πραγματικά νιώθει πράγματα, συναισθήματα για σας, αλλά θα ζητήσει χρόνο για κάποιο χρονικό διάστημα. Θα μπερδευτείτε, δεν μπορώ να πω. Η αλήθεια είναι ότι θα ξαναπέσετε στη λούπα, δηλαδή βλέπω ότι ξανά θα μπείτε στη διαδικασία και εδώ μου βγάζει ότι θα υπάρξει και επανασύνδεση μέσα στον τρίτο έως αρχές Τετάρτου. Και από εκεί και πέρα θα μπει το συγκεκριμένο άτομο σε μια διαδικασία να φτιάξει τα πράγματα και να αλλάξει τη συνθήκη, την οικογενειακή του συνθήκη. Εδώ μου βγάζει τώρα ή υπάρχει κάποια πρώην, η οποία σύζυγος, δεν ξέρω τι είναι, η οποία φαίνεται ότι δεν τον αφήνει να προχωρήσει, ή υπάρχει μία σύζυγος ή σύντροφος και δεν ξέρει πώς να φύγει ο συγκεκριμένος. Όμως εκεί δεν μου βγάζει κανένα δέσιμο, δηλαδή είναι μπλεγμένος αλλά δεν βλέπω ότι είναι δεμένος, γιατί συναισθηματικά φαίνεται να είναι σε εσάς. Επίσης υπάρχουν παρακολουθήσεις, τώρα δεν ξέρω από πού σας βλέπει, από τα social media, από κάπου πάντως παρακολουθεί να δει τις κινήσεις σας. Εκεί μου βγαίνει ο Κρόνος. Ο Κρόνος έχει να κάνει με το κάρμα, αλλά έχει να κάνει και με μια διαφορά ηλικίας. Μπορεί να είναι και μικρότερος, μικρότερη, ή να είναι πολύ μεγαλύτερος, μεγαλύτερη. Υπάρχει μια διαφορά ηλικίας. Βέβαια αυτό δεν μου βγάζει ότι είναι εμπόδιο σε αυτή τη φάση, πιο πολύ τα θέματα που αντιμετωπίζει. Τώρα, οπότε τα πράγματα γενικότερα θα πάνε καλά, ναι μεν για το συγκεκριμένο διάβασμα, έτσι, για τη συγκεκριμένη επανασύνδεση, ναι μεν θα μπερδευτείτε, θα περάσετε έτσι από διάφορα κύματα να το πω, αλλά στο τέλος μου βγάζει ότι θα αλλάξουν. Αυτό θα γίνει βέβαια μετά την Άνοιξη. Θα πάρει αποφάσεις το συγκεκριμένο άτομο, οι οποίες αποφάσεις βέβαια θα σας χαροποιήσουν. Θα τις ανακοινώσει και θα σας χαροποιήσουν αρκετά. Άρα λοιπόν εδώ θέλει υπομονή, λίγο υπομονή, για όσους επιθυμείτε την επανασύνδεση, γιατί βλέπω ότι έρχεται, και υπάρχουν συναισθήματα. Το πιο σημαντικό από όλα είναι αυτό, ότι υπάρχουν συναισθήματα. Άρα περιμένουμε επικοινωνία και επανασύνδεση μέσα στον Τρίτο, από τις 17 Τρίτου έως αρχές Τετάρτου, και επιτυχία. Εκεί μου βγαίνει το ε. Επίσης με τα επαγγελματικά βλέπω ότι θα έχει, τώρα δεν ξέρω σε ποιον ταιριάζει το συγκεκριμένο διάβασμα, τα επαγγελματικά θα έχετε μία βελτίωση, αλλαγή. Βλέπω δηλαδή ότι κάτι που περιμένατε μπορεί να έχει να κάνει με μία πώληση, μπορεί να έχει να κάνει με κάτι που περιμένατε έρχεται μέσα στον 4ο μήνα. Αυτά, οπότε υπομονή, τα πράγματα θα πάνε πολύ καλύτερα, όχι ότι είστε χάλια, απλά υπάρχει αυτό το μπέρδεμα. Θα ξεμπερδευτείτε το επόμενο διάστημα. Λοιπόν, μην ξεχάσετε να μπείτε στο Play Store όσοι έχετε Android, να κάνετε ένα download για να περιηγηθείτε μέσα στο application, πραγματικά θα σας αρέσει. Μπορείτε να μπείτε και στο AI, στο chat, όπου εκεί υπάρχει ο ονειροκρίτης, που δεν έχει καμία σχέση
με αυτά που έχουμε συνηθίσει. Υπάρχει το γενικό, το general, που μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις και η αριθμολογία εκεί. Και σαφώς θα δείτε μέσα στο store, υπάρχουν διάφορα πακέτα, έχουμε κάνει μια συνεργασία με εξαιρετικούς, με επαγγελματίες, και αστρολόγο και αριθμοσοφία, Πυθαγόριο αριθμοσοφία βέβαια, με επιστήμονα, θα τον έλεγα το συγκεκριμένο άνθρωπο. Άρα λοιπόν η εφαρμογή δεν έχει καμία σχέση με ό,τι έχετε συνηθίσει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου. Θα επανέλθω με ένα νέο βιντεάκι σαφώς το επόμενο διάστημα. Εύχομαι να πάνε όλα καλά και με αυτά που συμβαίνουν. Ο Θεός να βάλει το χέρι του και να μην θρηνήσουμε έτσι θύματα πολλά με όλα αυτά που γίνονται στην Μέση Ανατολή. Πραγματικά εύχομαι να σταματήσουν γρήγορα. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.